Πάμε σε ένα θέμα το οποίο αφορά κυρίως τον πρωτογενή τομέα. Ξέρετε ότι την περίοδο της άνοιξης και του καλοκαιριού υπάρχει μια έξαρση των εντόμων. Θέλω να εστιάσουμε λίγο στους γνωστούς ψήλους. Και να πάμε στον κύριο Αλέκο Στεφανάκη. Είναι πρόεδρος παραρτήματος Κρήτης του ΓΕΟΤΕ και κτηνίατρο βέβαια. Μας έχει βοηθήσει πάρα πολλές φορές. Κύριε Στεφανάκη, την καλησπέρα μας. Για την πρόσκληση και να σας συγχαρώ και να σας ευχαριστήσω για την επικοινωνία, γιατί είναι ένας δρόμος ενημέρωσης όλων όσων αυτόν μας αφορά αυτό το δική πρόβλημα. Δική μας η χαρά που είστε πάντα πρόθυμος κάθε φορά που σηκώνουμε το τηλέφωνο και επικοινωνούμε μαζί σας. Δεν είναι λίγο πράγμα, πρέπει να το τονίσουμε, κύριε Στεφανάκη. Το θέμα μας σήμερα είναι η ψήλη στον πρωτογενή τομέα. Ένα θέμα γενικά που απασχολεί κτηνοτρόφους, αλλά και ιδιώτες και ερασιτέχνες. Πόσο σημαντικό όλους, είναι. Όλους. Σωστά. Και ιδιοκτήτες των οικόσιτων ζώων. Μας αφορά όλους, γιατί είναι στην ουσία και ένα παράσιτο που εκτός από την κατσίκα που τρελαίνεται, έχει μεγάλη αδυναμία. Αγαπάει πάρα πολύ τα σκυλιά και τα γατιά και ασφαλώς και τον άνθρωπο. Και πολλοί λένε ότι αν μπλέξεις, αν μου επιτρέπετε τον όρο, με τους ψήλους, δύσκολα να τους απομακρύνεις. Δεν ξέρω αν ισχύει. Ακριβώς. Ισχύει, είναι ένα πολύ δυσεπίλητο πρόβλημα, γιατί ως έντομο είναι καταρχήν ανθεκτικό, πάρα πολύ έξυπνο και δεν έχουμε και τα όπλα τα οποία να τον αποδεκατίζουν. Και τι εννοώ με αυτό? Καταρχήν να πω ότι ευνοείται πάρα πολύ την περίοδο αυτή, την άνοιξη που συνδυάζεται η ζέστη με την υγρασία, και την περίοδο του φθινοπόρου. Καθυλώνεται το χειμώνα και το καλοκαίρι με την ξηρασία. Το λέω γενικότερα. Πάντα το έντομο αυτό ως ενήλικο βγαίνει στα ζώα, στον άνθρωπο, πίνει αίμα, γονιμοποιείται και πέφτει κάτω και κρύβεται εκεί που υπάρχει οργανική, δηλαδή στην κοπριά, όταν λέμε για τις γεωργικές εκμεταλλεύσεις, για τις φθινοτροφικές εκμεταλλεύσεις, αλλά ασφαλώς στις χαραμάδες, στα σημεία, στους καναπέδες, στα σπίτια μας για όσους έχουμε οικώσει τα ζώα. Μάλιστα. Εκεί ναι. Τα αυγά μετατρέπονται σε προνύφες νύφες και γίνονται ψήλοι. Οπότε από ό,τι καταλαβαίνω, το πρόβλημα είναι αυτή την περίοδο. Τώρα μέσα στο Μάιο, καθώς μετά που θα έχουμε περαιτέρω αύξηση της θερμοκρασίας, θα έχουμε μία έτσι υποτονικότητα, πτώση. Βέβαια, ναι, θα φουντώσει το πρόβλημα τώρα, γιατί είχαμε πολύ σκληρό χειμώνα μέχρι 30 Μαρτίου, χιόνι, είχε καθυλώσει αυτό το πρόβλημα και τώρα σιγά σιγά θα αρχίσει να εξελίσσεται. Θα μου δώσετε ένα λεπτό για να εξηγήσω, γιατί βέβαια είναι μια ευκαιρία. Κάθε φορά που βλέπουμε ένα ψήλο σε ένα ζώο, στο μυαλό μας θα δημιουργείται εικόνα ότι στο δάπεδο, στη στρωμνή, είναι κρυμμένα 80 αυγά. Το ψήλο, τα οποία από αυτά τα αυγά κάποια θα εξελιχθούν σε προνύφες, νύφες, όλα δηλαδή. Άρα στους 5 ψήλους που βλέπουμε στα ζώα πάνω υπάρχουν 35 προνύφες και υπάρχουν και 50 νύφες που ετοιμάζονται να γίνουν ψήλοι. Ο κτηνοτρόφος λοιπόν προσπαθεί να σκοτώσει τους ψήλους στα ζώα του, στις κατσίκες και στα πρόβατα κυρίως, αλλά σκοτώνει το 5% με τα φάρμακα που χρησιμοποιούμε πάνω στα ζώα. Οπότε τι κάνουμε? Να λάβετε υπόψη σας. Ναι, ο τρόπος πρόληψης είναι να κυνηγήσουμε το πρόβλημα στο στάβλο, στη στρωμνή, όπου εκεί, πέρα από την καθαριότητα, θα πρέπει να ξέρουμε ότι πρέπει να χρησιμοποιούμε δύο είδη φαρμάκων. Το ένα είναι αυτό που σκοτώνει τους ψήλους, που είναι καθαρά ψυχολογικό το θέμα. Και το δεύτερο είναι ότι σήμερα έχουμε διαθέσιμα καινούρια φάρμακα, τα οποία είναι ρυθμιστές της ανάπτυξης. Δεν αφήνουν τις προνύφες να γίνουν νύφες. Και έντομα. Είναι IGR τα λένε. Να μην πω ονόματα στον αέρα. Ναι. Ας ρωτήσουν φτηνιάτρους υγειοπόνους να τους δώσουν όταν θα ψεκάσουν το στάβλο, να βάλουν ασφαλώς φάρμακα που σκοτώνουν τα ενήλικα, τους ψήλους, αλλά κυρίως να κυνηγήσουν να εμποδίσουν την ανάπτυξη, την εξέλιξη του εντόμου.
Και πραγματικά, αν το κάνουν 2-3 φορές μέσα σε ένα μήνα, κάθε 15 μέρες, δηλαδή 2-3 παρεμβάσεις, έχουμε ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Αλλά θα πρέπει να ξεκινήσουμε τώρα, προληπτικά, πριν φορτώσουν πληθυσμούς, γιατί μετά το πρόβλημα, όπως πολύ σωστά είπατε, είναι ανεξέλεκτο. Απειλείται ο πληθυσμός του ζωικού κεφαλαίου σε πολλές περιπτώσεις, αν είναι ανεξέλεκτο το πρόβλημα. Να σας πω κάτι, όπως γενικά όλες οι παρασιτώσεις είναι μια απίστευτα μεγάλη αθόρυβη ζημιά. Πίνουν αίμα, εκνευρίζουν τα ζώα και μεταφέρουν σποραδικά διάφορες σημαντικές ή ασήμαντες αρρώσκες. Δεν πρέπει να τα έχουμε. Πέρα από το ότι κινδυνεύουμε να τους κουβαλήσουμε στο σπίτι μας για να μπλέξει η οικογένειά μας. Μάλιστα. Είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Και στον άνθρωπο μετά πώς απομακρύνουμε από το σπίτι σε περίπτωση που βγούμε σαν διαδικασία. Εκεί τώρα θα πρέπει και όσοι έχουν, να τονίσω ότι στους αγαπητούς φίλους κτηνοτρόφους και τους γεωργούς, δεν θα ξεχνούμε ποτέ τη θεραπεία στα σκυλιά και τα γατιά που έχουν στη μονάδα. Γιατί και αυτά είναι πρόσβλητα στους ψήλους, άρα δημιουργείται πρόβλημα. Τώρα, στα οικόσιτα, επειδή δεν μπαίνει το θέμα της τροφικής αλυσίδας, δεν μπαίνει θέμα κινδύνου στα τρόφιμα, γιατί στα ζώα έχουμε τέτοιους μεγάλους περιορισμούς, δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε στα πρόβατα στις κατοίκες πάνω κάποια ισχυρά φάρμακα όταν αρμέγονται ή όταν θα τα κάνουμε κρέας. Ενώ το σκυλάκι, το γατάκι, έχουμε διαθέσιμα σήμερα υπέροχα φάρμακα, τα οποία έχουν μεγάλη διάρκεια, 3 μήνες, που προστατεύουν το ζώο να μην το προσβάλλουν οι ψήλοι. Από περιλέμια μέχρι μπουρών φάρμακα μέχρι χάπια. Από εκεί και πέρα, όταν μπουν οι ψήλοι στο σπίτι, θέλει υγιεινή, δηλαδή αερισμό στα σκεπάσματα και στα έπιπλα, χρήση ηλεκτρικής σκούπας και ασφαλώς να προσέχουμε να μην τους κουβαλούμε στο σπίτι. Μάλιστα. Γιατί είναι ένα πρόβλημα. Είναι ένα θέμα το οποίο προβληματίζει φέτος κατά την τρέχουσα σεζόν τους κτηνοτρόφους και τους εραστέχνες ιδιώτες. Δεν έχει ξεκινήσει φέτο έντονα σε σχέση με άλλες χρονιές. Αυτή η περίοδο ήταν εφιαλτική. Φέτο, επειδή είχαμε πολύ σκληρό χειμώνα και πήγαμε κατευθείαν σε υψηλή ξηρασία, που είναι μεγάλη ζημιά για την αγροτική παραγωγή κατά την άποψή μου και θα το δούμε αργότερα. Πολύ δύσκολος καιρός φέτο, δεν ευνοεί καθόλου, δεν βοηθάει ο Θεός στην κρίση που βιώνει ο πρωτογενής τομέας. Μάλιστα. Αλλά στους ψήλους μας έχει βοηθήσει, δεν έχει φορτώσει το σύστημα πολύ, δεν έχουμε μεγάλους πληθυσμούς ακόμη. Κύριε Στεφανάκη, καλό είναι και ευχαριστώ πολύ που κάναμε μια κουβέντα για να αρχίσουν να λαμβάνουν τα μέτρα τους οι αγρότες, οι κτηνοτρόφοι, για να μην γεμίσουμε. Κύριε Στεφανάκη, την καλησπέρα μας. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Καλησπέρα και ευχαριστώ πολύ για την επικοινωνία. Σας ευχαριστούμε πολύ και εμείς.